Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη tutorial της Αγγελάκη Βελονάκη και σήμερα για βελόνες πλεξίματος. Σήμερα θα σας δείξω πώς ρίχνουμε πόντους για να κάνουμε εγγλέζικο λάστιχο ή αυτές που λένε rib stitches, όπως μπριός, λάστιχο του ψαράκι κλπ. Τώρα δεν είναι δύσκολο, έχω κάνει ήδη ένα βίντεο σχετικά με αυτό το ρίξιμο πόντων. Το ξανακάνω γιατί το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό. Δεν είναι καθόλου δύσκολο. Όπως βλέπετε εδώ δημιουργούμε ζευγάρια από θηλιές που μπορούν να μας φανούν χρήσιμες όταν μετρούμε καλή ανάποδη κλπ. Και επίσης εδώ υπάρχει μεγαλύτερο, είναι πιο παχύ εδώ στην αρχή του. Θα σας δείξω λοιπόν πώς το κάνουμε. Αρχίζουμε με το πώς υπολογίζουμε την κλωστή. Υποθέτουμε ότι αυτό είναι το μήκος της κλωστής, αυτό είναι το μήκος που θέλουμε να πλέξουμε. Παίρνουμε 3 φορές, διπλώνουμε δηλαδή 3 φορές την κλωστή μας σε αυτό το μήκος, ανοίγουμε και πιάνουμε, διπλώνουμε στα 2 την κλωστή μας. Τώρα το διπλό μέρος, το διπλωμένο μέρος πάει από τα αριστερά και εδώ η αρχή της κλωστής μαζί με το μακρύ μέρος της κλωστής, την κλωστή εργασίας όπως λέμε, πάει από τα δεξιά. Θα χρησιμοποιήσουμε 2 δάχτυλα για την πρώτη φυλιά, χρησιμοποιούμε τον αντίχειρα και για τη δεύτερη τον δείκτη. Πιάνουμε την κλωστή με τα δάχτυλά μας εδώ κάτω, κρατούμε σταθερή. Στην πρώτη θηλιά είναι σημαντικό να κρατούμε σταθερό και αυτό το μέρος για να μην μας ανοίξει, να μας φύγει η θηλιά. Λοιπόν, κάνουμε την πρώτη μας θηλιά, άρα χρησιμοποιώ τον αντίχειρα και τον περνώ κάτω από την κλωστή κατά αυτόν τον τρόπο. Από έξω προς τα μέσα. Από έξω προς τα μέσα. Παίρνω την βελόνα μου και την τοποθετώ κατά αυτόν τον τρόπο. Στη συνέχεια παίρνω την κλωστή εργασία στο μακρύ μέρος και το περνώ γύρω από τη βελόνα μου. Και μετά παίρνω αυτή την κλωστή από την θηλιά που έχω δημιουργήσει με τα δάχτυλά μου. Και εδώ κρατούμε λίγο το κοντό μέρος για να δεν μας φύγει. Και σφίγγουμε λίγο εδώ για να δημιουργήσουμε την θηλιά μας. Τώρα, για να κάνω τη δεύτερη θηλιά μου, θα χρησιμοποιήσω τον δείκτη και τον περνώ κατά αυτόν τον τρόπο, κάτω από την κλωστή, από μέσα προς τα έξω αυτή τη φορά. Ο αντίχειρας πάει από έξω προς τα μέσα, ενώ ο δείκτης πάει από μέσα προς τα έξω. Παίρνω λοιπόν τον δείκτη κάτω από την κλωστή κατά αυτόν τον τρόπο, πατώ εδώ με τον αντίχειρά μου την κλωστή, παίρνω τη βελόνα, παίρνω το μακρύ μέρος της κλωστής και το παίρνω γύρω από τη βελόνα μου, δηλαδή κάνω ένα ζετέ και παίρνω την κλωστή αυτή από τη θηλιά που έχω δημιουργήσει με τα δάχτυλά μου. Και τώρα μπορούμε να αφήσουμε ελεύθερο το κοντό μέρος της κλωστής μας, δεν μας πειράζει, και συγχρόνως με τα άλλα τα 2 κομμάτια της κλωστής τραβώ εδώ για να σφίξω λίγο τη θηλιά μου, όχι βέβαια πάρα πολύ. Ξανά κρατώ το διπλό μέρος της κλωστής εδώ σταθερό με τα δάχτυλά μου. Για να κάνω την πρώτη θηλιά θα χρησιμοποιήσω τον αντίχειρα, τον περνώ κατά αυτόν τον τρόπο κάτω από την κλωστή, τοποθετώ τη βελόνα μου εδώ, παίρνω το μακρύ μέρος της κλωστής, το περνώ γύρω από τη βελόνα μου, δηλαδή κάνω ένα ζετέ και τραβώ. Και συγχρόνως τραβούμε εδώ τα 2 κομμάτια αυτά για να σφίξει λίγο, όχι πάρα πολύ, αλλά για να σφίξει λίγο η θηλιά. Τώρα θα κάνω το δεύτερο μέρος του ζευγαριού, γιατί δημιουργούμε ζευγάρια με θηλιές όπως είπα. Κρατώ πάντα την κλωστή μου εδώ με τα δάχτυλά μου σταθερή. Θα χρησιμοποιήσω τον δείκτη μου και περνώ τον δείκτη κατά αυτόν τον τρόπο από μέσα προς τα έξω. Πατώ με τον αντίχειρα εδώ
πατώ με τον αντίχειρα εδώ, τοποθετώ τη βελόνα μου και συγχρόνως κλείνω εδώ αυτό το δάχτυλο, κάνω ένα ζετέ και περνώ την κλωστή από τη θηλιά που έχω δημιουργήσει με τα δάχτυλά μου. Γιατί όπως θα έχετε προσέξει, με αυτόν τον τρόπο δημιουργούμε θηλιές από τις οποίες περνούμε την κλωστή μας. Λοιπόν, ξανά τώρα την πρώτη μου θηλιά θα χρησιμοποιήσω τον αντίχειρα από έξω προς τα μέσα, κάτω από την κλωστή, τοποθετώ τη βελόνα και ένα ζετέ, δηλαδή η κλωστή γύρω από τη βελόνα, και όπως βλέπετε εδώ είναι η θηλιά και την περνώ την κλωστή, το ζετέ, και σφίγγω. Τώρα για να κάνω τη δεύτερη θηλιά του ζευγαριού μου, κρατώ ξανά το διπλό μέρος της κλωστής και αυτή τη φορά θα χρησιμοποιήσω τον αντίχειρα από μέσα προς τα έξω, πατώ εδώ με το δάχτυλό μου, τοποθετώ τη βελόνα, κλείνω εδώ το δίκτυ μου, περνώ την κλωστή. Βλέπετε εδώ έχω δημιουργήσει μια θηλιά και περνώ αυτή την κλωστή από αυτή τη θηλιά και τραβώ εδώ για να σφίξει, και έχουμε κάνει και το τρίτο ζευγάρι. Και βέβαια περιττό να σας πω, αλλά για αυτές που αρχίζουν τώρα είναι 6 θηλιές, είναι ζευγάρια, μετρούνται 2, 4, 6 και είναι 6 θηλιές. Εδώ έχουμε 3 ζευγάρια με θηλιές, έχουμε 6 θηλιές για το μέτρημα, για όσες είναι καινούριες και ενδιαφέρον. Ξανά παίρνω το διπλό μέρος της κλωστής μου εδώ, το κρατώ εδώ κάτω με τα δάχτυλά μου. Για να κάνω την πρώτη μου θηλιά από το ζευγάρι θηλιών θα περάσω τον αντίχειρά μου κάτω από την κλωστή, κατά αυτόν τον τρόπο θα περάσω μετά τη βελόνα μου. Εδώ όπως βλέπετε έχω δημιουργήσει μια θηλίτσα. Παίρνω λοιπόν μετά το μακρύ μέρος της κλωστής και το περνώ γύρω από τη βελόνα μου, κάνω δηλαδή ένα ζετέ και μετά περνώ τη θηλιά από την θηλιά που έχω δημιουργήσει με τα δάχτυλά μου. Για να κάνουμε τη δεύτερη θηλιά, κρατούμε πάντα εδώ την κλωστή μας, θα χρησιμοποιήσουμε το δίκτυ από μέσα προς τα έξω, πατούμε εδώ με τον αντίχειρά μας, τοποθετούμε την βελόνα και κλείνουμε εδώ, βλέπετε, με το δάχτυλο εδώ με τον δίκτυ μας. Παίρνουμε το μακρύ μέρος της κλωστής, το παίρνουμε γύρω από τη βελόνα, δηλαδή κάνουμε ένα ζετέ και περνούμε αυτή την κλωστή από αυτή τη θηλιά που έχουμε δημιουργήσει. Κάναμε και το δεύτερο. Ξανά κρατώ την κλωστή για να κάνω την πρώτη μου θηλιά αντίχειρας από έξω προς τα μέσα. Παίρνω την κλωστή μου εδώ, παίρνω το μακρύ μέρος της κλωστής και το γυρνώ γύρω από τη βελόνα μου, δηλαδή κάνω ζετέ και παίρνω την κλωστή από αυτή τη θηλιά που έχω δημιουργήσει με τα δάχτυλά μου. Σφίγγω λίγο εδώ για να κάνω τη δεύτερη μου θηλιά, κρατώ την κλωστή εδώ πέρα, ο δείκτης μου από μέσα προς τα έξω, πατώ με τον αντίχειρά μου εδώ, τοποθετώ τη βελόνα και αμέσως κλείνω εδώ το δάχτυλό μου, γυρνώ την κλωστή, δηλαδή κάνω ένα ζετέ και περνώ αυτό το ζετέ από αυτή τη θηλιά εδώ που έχω δημιουργήσει και τραβώ εδώ για να σφίξει. Τελευταία φορά για να κάνω την πρώτη από τις δύο θηλιές, κρατώ εδώ την κλωστή, ο αντίχειράς μου από έξω προς τα μέσα, τοποθετώ τη βελόνα μου εδώ, παίρνω το μακρύ μέρος της κλωστής, ένα ζετέ και περνώ την κλωστή από τη θηλιά που έχω δημιουργήσει με τα δάχτυλά μου. Για να κάνω τη δεύτερη μου θηλιά, κρατώ εδώ πάντα ο δείκτης μου. Κατά αυτόν τον τρόπο περνάει κάτω από την κλωστή, πατώ εδώ με τον αντίχειρά μου, τοποθετώ τη βελόνα και αμέσως κλείνω εδώ τον δείκτη μου για να δημιουργήσω τη θηλιά. Και ένα ζετέ και περνώ αυτό το ζετέ από αυτή τη θηλιά που έχω δημιουργήσει. Και κατά αυτόν τον τρόπο ρίχνουμε πόντους για να κάνουμε το εγγλέζικο λάστιχο ή το λάστιχο του ψαρά ή
την πλέξη μπριός, όλες αυτές τις πλέξεις που έχουν ραβδόσεις. Όλες αυτές τις πλέξεις που έχουν ραβδόσεις, τις rib stitches. Ελπίζω να σας έχω φανεί χρήσιμη και αυτή τη φορά, ώστε την επόμενη φορά να είστε πάντα καλά. Γεια σας.